Το κοτοσούβλι είναι έτοιμο, παιδιά. Καλό δρόμο. Πίσω! Αυτοί του μπάρανε, παιδιά, του μπάρανε οι πίσω. Πες τους να αλλάξουν άθλημα, να πάρουν καμιά μηχανή. Εγώ μου φαίνεται το κάνουν επίτηδες για να έρθουν για τσιτσί. Αλέξανδρε, οι στεγνοί παίζαν να φάνε. Έχω κάνει τέτοιο, Χριστό, Έχω κάνει τέτοιο. Ω, μαλά. Θες για να είναι ελαφρύ το γαμμένο. Θες για να είναι ελαφρύ. Μια εικόνα 1000 λέξεις. Ο κρεατοφάγος και μυρμικοφάγος. Ποιο GS. Παιδιά, το έχετε πάντως, μην πτωείστε. Θα έχει χάσει εδώ μεταξύ. Δεξί, πίσω, αριστερή, μπροστά. Εδώ κοίτα, ρε μαλάκα, τους πάει μόνο τους. Εδώ έχουνε, έχετε πάθει βέρτικο, ρε. Έχουνε χάσει την προσανατολισμό τους. Τι λέει.